Μάγκες, όπως βλέπετε, παίζω PlayStation. Και είμαι αυτούς με τους άσπρους, είναι η Real Madrid και αυτοί μου λένε η Ατλέτικο. Είναι η άλλη φανέλα της Real. Τώρα ο Μπέλιχαμ πρέπει για την επίθεση, αλλά δεν το βάζει. Και πέναντι, όχι φάουλ. Αμάν, λίγο έλειψε. Τι έχασα, μάγκες, δεν το πιστεύω αυτό. Αμάν. Αυτός που έχει το κόκκινο αστεράκι, δηλαδή την Ατλέτικο, είναι ο πατέρας μου. Είναι ο πατέρας μου και θα χάσει. Μαγικά. Ωραίος. Αχ, λίγο έλειψε. And the referee has caught up with him following his indiscretion earlier. Τι έβαλε. Δεν το πιστεύω. Δεν πειράζει όμως. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα για να ισοφαρίσω και να κάνω τη μεγάλη ανατροπή. Εντάξει, όποιος είναι Real να πατήσει εγγραφή και όποιος είναι Barcelona να πατήσει like και όποιος είναι Ατλέτικο να πατήσει comment. Να γράψει κάτι. Αχ. Καλά. Έτσι ρε Ρούντιγκερ, πάρτε την μπάλα. Ωραίος. Όχι! Έλα, όχι! Τι έχασα, ροκάρι! Τι έκανα τώρα. Βιάστηκα. Πάντως, η Real είναι καλύτερη. Τι πήγε να βάλει αυτός ο παίχτης. Αχ, δεν πρόλαβα. Αμάν, έτσι και την έπαιρνε ο Μπαπέ, τελείωσε. Μαγικά. Ωραίος κανονικά, όχι, τι
εκεί. Μπράβο ρε Βαλβέρντε, έτσι. Ωραίος. Έλα ρε Βινίσιους. Κουράστηκε μάλλον, αλλά πάμε. Πήγα να περάσω πάνω από την μπάλα. Αλλά δεν μπόρεσα. Ωραία. Όπως ξέρετε είμαι καλός στο PlayStation και όποιος ποιος έχει PlayStation και θέλει ένα V1 τον έχω άνετα. Θα βάλω Ροντρίγκο, τον είχα έξω το Ροντρίγκο επειδή ήθελα να ξεκουραστεί. Τέλος πάντων, πάμε. Ημίχρονο, μάγκες. Τώρα είναι η μεγάλη έκπληξη να βάλω τώρα 4. Αλλά επειδή είμαι υπερβολικός, 3. Ωραίος μου μιλτάω. Ας βάλω Καρέρας επειδή κάνει πολλά λάθη ο Αλεξανδράς. Ωραίος τον Μπελχάμ. Έλα ρε Παπέ, βάλει τον κολλάκι σου, αλλά νο. Όχι! Πήγα να δώσω πάσα στο Καμαβικά, αλλά δεν μπόρεσα. Θα ξανακάνω άλλο ένα βίντεο όταν παίξει η Ατλέτικο με την Μπαρσελόνα. Γιατί είμαι και Ρεάλ και Μπαρσελόνα. Βασικά είμαι Ρεάλ πολύ, απλά στο PlayStation έχω την Μπαρσελόνα και ο πατέρας μου την Ατλέτικο και απλά θέλω να έχω τη Ρεάλ, να εμποδίσω τον πατέρα μου να βάλει, να πάρει το πτάσμα. Έλα. Another La Liga treat in store for you soon on EA TV. It's Atletico. Well, it's a long road back, but they've got to start somewhere. Μάγκες, ο Μπαπέ πρέπει να φύγει από τη γύρα, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δύο 1. Πάμε τώρα. Είναι στο 63. Βασικά στο 62, αλλά αυτό μου τρέχει είναι 63 που το βάλα. Έχω ακόμα πιθανότητα να βάλω 2 γκολάκια. Αν παίξω καλά. Ωραίο, παιδιά, 2-2. Σε ένα λεπτό το ξαναέβαλα. Σε 2 λεπτά το ξαναέβαλα. Μπέλιχαμ κιόλας. Ωραίο γκολ. Δεν μπορώ να πω, πολύ ωραίο. Καλά, όχι πολύ, αλλά είναι από μεγάλη αντίπη. Ροντρίγκο, κάνε το θαύμα σου. Μόλις μπήκε κιόλας.
Όχι ρε Μπαπέ, όχι. Κάνε ένα κοντρόλ. Μην του φτάνει τη μία. Έλεος. Έλα, έλα. Όχι. Τι σου κοιτάξω ρε Βινίσιους, έλεος. Πάντως 2-2. Βγάζω καμπακιά γιατί δεν έκανε πολλά πράγματα. Μόνο η μεσαία γραμμή μόνο passing game κάνει, αλλά... Έλα, όχι πλάγιο για τη Ρεάλ, όχι για τον Αθλητικό. Όχι, όχι, εντάξει, offside. Αλλού πάει ο παίκτης, αλλού πάει η μπάλα. Φάουλ δεν είναι τώρα αυτό. Και το δίνει. Παραγκάνει παιδιά κάρτα, Ωραία τριπλά. Δεν πέρασε. Fizzles out next to that piece of defending. Thoughtful play. Can he put them in front? Well, there is a goalkeeper with a Παρατρίχα. Ωραία, παιδιά. Έχετε τον γκολ, παιδιά. Όχι. Με Βινίσιους. Δεν πειράζει, παιδιά. Έχω άλλα 5 λεπτά. Και δεν έχω κανένα τώρα γιατί... Παρατρίχα παιδιά. Παραλίγο πάλι. Πάντως καλά παίζω. Άλλες φορές παίζω πολύ καλά, αλλά δεν πειράζει. Δεν πέρασε. Ωραία. Όχι. Παιδιά. 2-2. Δεν πειράζει. Πάμε να ξανακάνω άλλο ένα βίντεο με την Ατλέτικο Μαδρίτης και με την Μπαρσελόνα. Γεια σας.